σας. Σήμερα θα σας πούμε τους τύπους γυναικών. Αν πάει καλά θα κάνουμε και τύποι αντρών. Λοιπόν, πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε. Ψεύτικες. Ψεύτικες είναι αυτές που εγώ δεν τις μπορώ, διότι μπορούν να πούν πολλές κουταμάρες. Π.χ. «Αχ, τι όμορφη που είσαι ταλαντούχα, τέλεια». Είναι τρομερό αυτό πως το λένε και τα πιστεύουν κιόλας. Η Gold Girl είναι λες και πηγαίνουν σε ένα πάρτι ή σε ένα κλαμπ και βρίσκουν δύο αγόρια. Ο ένας είναι φτωχός και ο άλλος είναι πλούσιος. Η Gold Girl θα πάρει τον πλούσιο. Αυτή είναι η Gold Girl. Φαντασμένες. Φαντασμένες είναι αυτές που ονειρεύονται ότι θα έρθει ένας πρίγκιπας, θα τις πάρει σε μακρινά ταξίδια και διάφορα. Μπιπ. Καμία σχέση. Λοιπόν, Diva. Divas είναι αυτές που οικονομικά είναι σταθερές και ότι κάνουν πέρα αυτούς που είναι βρώμικοι ή κάτι τέτοια. Έχουν καλά, αλλά έχουν και αρνητικά. Εμένα δεν μου αρέσει αυτό που διώχνουν πέρα. Τέλος πάντων. Φασιονίστα. Ό,τι βρουν στο Facebook, οτιδήποτε όμως, ή στο Instagram ή οπουδήποτε στη μόδα, θα το αντιγράψουν μόνο και μόνο για να είναι κούκλες. Οι tomboy είναι αυτές που τους αρέσουν ο αθλητισμός, δηλαδή θέλουν μεγάλα ρούχα, παίζουν μπάλα, τέτοια πράγματα. Καλή καρδιά. Έχετε δει λιοντάρια άσπρα? Είναι πολύ λίγη περίπτωση να βρεις άσπρα λιοντάρια. Έτσι είναι και η καλή καρδιά. Οπότε αν βρείτε καλή καρδιά, κρατήστε την γερά. Και το τελευταίο είναι το αγαπημένο μου, η αντροχωρίστρα. Η αντροχωρίστρα, ακόμα και να είμαι εγώ με ζευγάρι με κάποιον, θα έρθει να με χωρίσει έτσι απλά, καλές και είναι φιλία. Οπότε καταλαβαίνετε. Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο μας, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Μπορεί να κάνω βίντεο αντρών, δεν ξέρω. Γεια σας!